πάλι κοντά σας. Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό μας διάλειμμα με τον Χρήστο Ζέρβα, με τον οποίο σήμερα θα φτιάξουμε τηγανιά κοτόπουλου. Για πάμε να συνδεθούμε μαζί του. Ένα φαγητό πολύ ωραίο, γιατί χρειαζόμαστε και κάτι πιο ελαφρύ να φάμε αυτές τις ημέρες με τη ζέστη που έχει. Η αλήθεια είναι αυτή. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα, Αγγελική. Θα κάνουμε μια τηγανιά κοτόπουλο. Ζέστη, παντού ζέστη. Αυτό να το λέμε, παντού ζέστη. Και εδώ εκεί, ζέστη. και εκεί. Και εδώ, 25 βαθμούς. Α, έχετε ζέστη. Εχθές 25. Σήμερα το πρωί που ξύπνησα είδα μία έβρεχε, μετά σταμάτησε, μετά έβγαλε ήλιο, μετά έβαλε αέρα δυνατό. Τώρα λέει μέχρι τις 5 θα πάει έτσι αέρας δυνατός. Μια κατάσταση έτσι, ο καιρός έχει λίγο τρελαθεί. Λοιπόν, για να έχει και στη Ρουμανία ζέστη, φαντάσου τι έχει να γίνει. Και εμείς λοιπόν, αφού λοιπόν ο καιρός έχει τρελαθεί, θα κάνουμε και εμείς μια τρελή τηγανιά. Μια έτσι περίεργη, να το πούμε διαφορετικά. Τέλεια. Λοιπόν, και ας ξεκινήσουμε λίγο να μαγειρέψουμε και θα κάνουμε πραγματικά μια τηγανιά με κοτόπουλο, που είναι πάρα πολύ γευστική, πάρα πολύ εύκολη, πάρα πολύ γρήγορη, που μπορούμε να την κάνουμε και να τη γευτούμε όλη την ημέρα. Μέσα στην ημέρα δηλαδή μπορούμε να τη γευτούμε όλες τις ώρες της ημέρας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να μαγειρέψουμε. Και εδώ λοιπόν θα δυναμώσω τη φωτιά μου, γιατί θέλουμε δυνατή φωτιά. Να βάλουμε ένα τηγάνι επάνω. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα φιλέτο κοτόπουλο, το οποίο το έχουμε κόψει σε μπουκίτσες, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, κρεμμυδάκι ξερό, πράσινη πιπεριά, κόκκινη πιπεριά, μουστάρδα, την οποία την έχω αραιώσει, μέλι, σκόρδο και ρίγανη, φρέσκια ρίγανη. Αυτά είναι τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν για σήμερα. Λοιπόν, και θα σβήσουμε και αν θέλουμε μπορούμε να σβήσουμε με λίγο κρασάκι. Εγώ θα την κάνω χωρίς κρασάκι, θα την κάνω έτσι να ακούγεται λίγο το σκόρδο, γιατί αρέσει πιο πολύ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρέψουμε. Έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, τηγάνι στη φωτιά, μπόλικο, αρκετούτσικο. Λοιπόν, και αφήνουμε να μας κάψει. Θα σοτάρουμε το κοτοπουλάκι μας. Μπορούμε το κοτόπουλο να του ρίξουμε αλάτι και πιπέρι πριν, δηλαδή να του κάνουμε ένα ελαφρύ μαρινάρισμα, μπορούμε να του βάλουμε πάπρικα καπνιστή. Εμείς θα το κάνουμε κανονικά αυθεντική συνταγή, έτσι όπως ακριβώς την έχουμε μάθει και έτσι όπως ακριβώς αρέσει. Και αρέσει πάρα πολύ αυτή η τηγανιά. Λοιπόν, κομματάκια κοτόπουλο ρίχνουμε μέσα. Δυνατή η φωτιά μας. Γιατί θέλουμε το κοτόπουλο να θωρακιστεί. Έτσι. Λοιπόν. Τέλεια. Ξεκινάμε. Αλατάκι. Εσύ τι μέρος έχεις διαλέξει του κοτόπουλου? Τα πάντα? Στήθος. Πάρα πολύ καλά. Έτσι. Πιπέρι, αλάτι, πιπέρι βάλαμε. Σοτάρουμε. Αφήνουμε. Θέλουμε θωράκισμα, είπαμε. Θέλουμε δυνατή φωτιά. Τελεία. Ωραία. Προσθέτουμε κρεμμυδάκι ξερό. Πράσινη πιπεριά. Κόκκινη πιπεριά. Σοτάρουμε. Τέλεια. Συνεχίζουμε. Να πούμε, μπορούμε να προσθέσουμε πάρα πολλά πράγματα. Μιλάμε ότι μια κοτόπουλο τηγανιά μπορούμε να την κάνουμε με πάρα πολλά υλικά, με πάρα πολλά πράγματα. Ό,τι τραβάει η όρεξή μας, ό,τι μας αρέσει. Λοιπόν, βέβαια. Σκόρδο. Έχουμε το σκορδάκι. Σοτάρουμε. Γιατί θέλουμε τα αρώματα. Τέλεια.
φωτίτσα μας. Το αφήνουμε λίγο. Μπορούμε, αν θέλουμε, είπαμε, να το σβήσουμε με κρασάκι. Μπορούμε να το... με ό,τι τραβάει η όρεξή μας. Εμείς όμως θα του βάλουμε ένα υλικό σήμερα που θα το κάνει λίγο πιο... ναι, θα το κάνει πιο ωραίο. Κανονικά, εγώ θα του βάζα μέσα και λίγο σουσάμι καβουρδισμένο. Θα του ρίχνα μέσα, ωραίο. γιατί θα του προσθέσω μέλι. Και το μέλι θα το καραμελώσει όλο αυτό. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε βάλει λοιπόν μέχρι αυτή τη στιγμή, να πούμε άλλη μια φορά τα υλικά μας. Τα υλικά λοιπόν που θα χρειαστούμε για να κάνουμε μια κοτόπουλο τηγανιά είναι κοτόπουλο στήθος, θα χρειαστούμε γύρω στο μισό κιλό, στα 500 γραμμάρια. Λοιπόν, μισό κρεμμύδι, ξερό, κομμένο φετούλες, μία πράσινη πιπεριά, μία κόκκινη πιπεριά, την οποία θα χρησιμοποιούμε τη μισή από την κόκκινη πιπεριά και την πράσινη, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, μουστάρδα αραιωμένη και λίγο μέλι. Με αυτά τα υλικά θα δουλέψουμε σήμερα. Αυτή τη τηγανιά θα κάνουμε κοτόπουλο εδώ, η οποία είναι πάρα πολύ νόστιμη και πάρα πολύ γευστική. Μια χαρά. Κάντε είναι στο σπίτι ό,τι πρέπει αυτό το φαγητό για τώρα, για αυτές τις μέρες. Όποιος το κάνει στο σπίτι, πίστεψέ με, θα το απογειώσει. Είναι πάρα πολύ γευστική. Τέλεια. Να δοκιμάσετε λοιπόν και σίγουρα δεν θα χάσετε. Γιατί είναι και εύκολη και γρήγορη συνταγή. Δηλαδή, το μόνο που θα χρειαστείτε είναι και ένα τηγάνι, ένα σκεύος. Για αυτούς που βαριούνται να πλύνουν πιάτα, εγώ είμαι αυτή. Ένα σκεύος λοιπόν και τίποτα άλλο. Και απλά μαγειρεύετε κατευθείαν. Τα βάζετε όλα μέσα. Όλα μέσα δεν τα βάζεις, Χρήστο, τα πετάς στο τηγάνι. Όλα μέσα, ναι. Λοιπόν, 2 κουταλιές της σούπας. Μέλι. 2 κουταλιές της σούπας. Βάζεις και μέλι. Αυτό γιατί το μέλι? Γιατί θα μας το καραμελώσει. Για να δέσει ωραία η σάλτσα. Θα γίνει πάρα πολύ νόστιμο. Το έχω δοκιμάσει, σου λέω πάρα πολλές φορές. Είναι τόσο γευστικό γιατί έρχεται το μέλι, καραμελώνει με τη φωτιά. Σωστό. Και δένει μεταξύ του πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, μουστάρδα, την οποία έχω προσθέσει λίγο νεράκι, την έχω αεραιώσει με λίγα λόγια, έτσι. Λοιπόν, και την προσθέτω μέσα. Μία μισή κουταλιά της σούπας είναι αρκετή. Και όλο αυτό λοιπόν τώρα το δουλεύουμε στο τηγάνι μας για να δέσει η σαλτσούλα έτσι όπως ακριβώς. Και συνοδευτικό εσύ τι προτείνεις? Μπορούμε να το συνοδεύσουμε με πατατούλες τηγανιτές. Μπορούμε να το συνοδεύσουμε με ένα πουρέ πατάτας. Μπορούμε να το συνοδεύσουμε με λίγο ρύζι ανάμεικτο. Έτσι. Δηλαδή με διάφορα λαχανικά, το οποίο με ένα ρύζι. Μπορούμε να το συνοδεύσουμε με ένα ρύζι, με ένα μαύρο ρύζι. Πάει πάρα πολύ ωραία. Ωραίο. Έτσι. Και διαιτητικό, μου ακούγεται. Ναι. Το κοτόπουλο μπορούμε να το συνοδεύσουμε με πάρα πολλά πράγματα. Ισχύει. Τηγανιτή πατάτα βέβαια εγώ ακούω πιο πολύ απ' όλα. Αν με ρωτάς. Είναι ωραίο. Τέλειο. Εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Μην χάνετε στιγμή, πιστέψτε με, κάντε αυτή τη συνταγή, θα σας λύσει τα χέρια, θα το δείτε από μόνοι σας. Είναι τόσο γευστική, είναι τόσο καλή, κάντε τη στο σπίτι και θα το δείτε. Εγώ το έχω πιστέψει όσο το έχει πιστέψει και ο Χρήστος, θα πάω να το δοκιμάσω. Να δω τι κάνει. Μα που σου λέω ότι είναι τόσο γευστική, δεν υπάρχουν λόγια, Λοιπόν, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Ωραία. Χαμηλώνουμε φωτιά. Έχω ήδη παραγγελίες, να ξέρεις, για αυτό το πιάτο που έχεις φτιάξει. Μου λένε να τους φτιάξω και να τους φέρω. Άρα, σημαίνει ότι τους άρεσε, τους έψησες με αυτό το φαγητό. Παιδιά, είναι εξαιρετικό. Κοίτα τι ωραία που έχει δέσει τώρα, για να δούμε. Πρόσεξε να δεις. Έχει μελώσει όλο αυτό, έχει γίνει τρομερό. Δεν έχω λόγια. Με τον Χρήστο δεν πρέπει να μαγειρεύουμε τέτοιες ώρες. Αυτές είναι οι μεγάλες ώρες που πεινάμε συνήθως. Πρέπει να μαγειρεύουμε λίγο κάποια άλλη ώρα, που είμαστε λίγο πιο χορτασμένοι, θα έλεγα. Έτσι, να αλλάξουμε λίγο τις ώρες. Λοιπόν. Ωραία, πάρα πολύ καλό.
Αγγελική. Καλή όρεξη, αυτό έχω να πω εγώ. Τηγανιά Κοτόπουλου από τον Χρήστο Ζέρβα. Δοκιμάστε το, δεν έχω λόγια να πω. Σε ευχαριστούμε πολύ. Είναι εξαιρετικό. Φιλιά πολλά μέχρι την επόμενη Τρίτη και μια καινούργια συνταγή. Γεια σας. Χρήστο, πολλά φιλιά, σε ευχαριστούμε για ακόμη μια φορά. Δοκιμάστε το, σίγουρα δεν θα χάσετε. Αυτό να μου το θυμηθείτε και να θυμηθείτε και το Χρήστο Ζέρβα.